ψυχές μας τώρα και από τις καρδιές μας. Διότι χριστιανός χωρίς αγάπη δεν, όχι. Όσες νηστείες και αν κάνει, όσες προσευχές και αν κάνει, όσες μετάνοιες και αν κάνει, όσες Καινές Διαθήκες και αν διαβάσει, αν κόψει την καρδιά του από τον συνάνθρωπο και την αγάπη του από τον συνάνθρωπο, δεν υπάρχει, δεν είναι χριστιανός. Πάμε βήμα-βήμα να σπείρουμε ξανά την αγάπη, να σπείρουμε ξανά την ομορφιά στη ζωή, να ξανασπείρουμε την ελπίδα, να ξανασπείρουμε. Εάν δεν σπείρουμε όμως αισιοδοξία και ελπίδα, πρωτίστως η Εκκλησία, θα σου πω μια ωραία ιστορία παλιά, άκουμε 2 λέξεις. Τι σημαίνει αμαρτία και τι σημαίνει αισιοδοξία και Θεός. Πήγε, λέει, κάποιος μοναχός στον Άγιο Αντώνιο. Τότε φαντάσου που τα πράγματα ήταν και πιο αυστηρά. Και του λέει, γέροντα, αμάρτησα. Τι παιδάκι μου, σαρκικό, λέει. Δεν λέει τι εκεί. Ας υποθέσει ο καθένας ό,τι θέλει. Του λέει ο Άγιος, λέει, παιδί μου, σήκω και προχώρα. Χάρηκε το καλοκαίρι. Δεν τον μάλωσε ο Άγιος. Ξανά μετά από λίγο καιρό το ίδιο πάθος, ίδια αμαρτία, ξαναπάει. Ξανά αμάρτησα, γέροντα. Τι παιδάκι μου. Σήκω, είπαμε, σήκω και περπάτα. 1, 2, 3, 5, 10, πόσες λέει εκεί. Πάει όμως τη 10η φορά. Του λέει, γέροντα, αμάρτησα, αλλά άστο ρε γέροντα. Του λέει, παιδάκι μου, τι αμαρτία μεγάλη έκανες τώρα. Και αυτό με την αγαθοσύνη του, τι του λέει. Γέροντα, λέει, την ίδια αμαρτία έκανα. Δεν έκανα άλλη. Όχι, παιδάκι μου, αυτή πάντα μικρή θα είναι στα μάτια του Θεού. Τότε πια, γέροντα. Την απελπισία, παιδί μου. Και ξέρεις, ρε Γρηγόρη, δεν έχουμε δικαίωμα να σπέρνουμε απελπισία σε κανέναν. Δεν έχουμε δικαίωμα, κυρίως εμείς οι παπάδες. Πρέπει να σπέρνουμε ελπίδα, πρέπει να σπέρνουμε χαρά, πρέπει να σπέρνουμε ομορφιά, πρέπει να σπέρνουμε ζωή, πρέπει να δίνουμε στους ανθρώπους όνειρα. Να σου πω τώρα ένα παράδειγμα δυνατό. Εξομολογώ, μου έρχεται ένα κοριτσάκι και μια ξανθιά και ήταν και ωραία. Κάθεται απέναντι και αρχίζει και κλαίει. Κλαίει. Περιμένω, χαμογελάω, λέω, παπά μου, θέλω να σου πω την ιστορία της ζωής μου. Είμαι από τη Ρωσία. Από τα 12 μέχρι τα 14 με βίαζε ο θείος μου. Ξανά έλεγα στον πατέρα μου, έτρωγα ένα χέρι ξύλο γιατί ήταν ο αδερφός του. Τίποτα. Μεθούσαν και οι δυο, γινόταν χαμός. Κάποια στιγμή έφυγα. Βρέθηκα, λέει, στα παγκάκια στη Μόσχα. Ήμουν απ' έξω από ένα χωριό. Με βρίσκει κάποιος. Πρέπει να είμαι, λέει, και ωραία. Και μου βάζει στη δουλειά. Τι δέχτηκα. Με πούλησαν, λέει, σε 3 χώρες. Τι δέχτηκα. Εδώ, λέει, που ήρθα στη Θεσσαλονίκη και ήμουνα σε ένα ξενοδοχείο. Μπαίνει ένα παλικάρι, κάνουμε τι κάνουμε και στο τέλος δεν ξέρω γιατί ξεκινάω να του λέω 2 κομμάτια από τη ζωή μου. Συγκινείται, με παίρνει αγκαλιά και με βγάζει. Προσπάθησα να του πούνε κάτι στη ρεσεψιόν, το προϊόν τους, το εργαλείο τους, αλλά επειδή ήταν γομάρι, δεν τόλμησα να του πούνε. Φεύγουμε, πάμε στο σπίτι, μιλάμε και ξεκινάω, λέει, άλλη ζωή και κατευθείαν ήρθα, έψαξα παπά και τυχαίως σε είδα, λέει, σε ένα βιντεάκι στην τηλεόραση και ήρθα να σε δω. Της
Της λέω, θέλω να κοινωνήσεις. Εγώ, παπά μου, με τόσους που πήγα και έκανα και αυτά, όχι παπά μου. Τι μου λέει, ρε Γρηγόρη, θα το πω. Έτσι και λέω, μεταδίδεται μετά τις 12, δεν μεταδίδεται. Λέει, παπά μου, να σου πω κάτι. Μπορεί να πήγα με χιλιάδες άντρες. Σε οργασμό δεν ήρθα ούτε με έναν. Αλλά έκανα καλά τη δουλειά μου. Με τον πρώτο που ήρθα σε οργασμό ήταν το βράδυ, όταν γυρίσαμε σπίτι και κουβεντιάσαμε και είδα πόσο μ' αγαπάει αυτό το παλικάρι, του ζήτησα εγώ να κάνουμε έρωτα. Και λέω, ρε Γρηγόρη, και πέστε όλοι εσείς οι ηθικιστές ό,τι θέλετε. Ήταν ή δεν ήταν αυτή, μωρέ, αγνή παρθένα γυναίκα στην ψυχή και στην καρδιά, που ήξερε να κρατάει καθαρή την καρδιά της και την ψυχή της όσο κανένας μας. Ήρθε την Κυριακή, άκου τώρα, ήρθε την Κυριακή να κοινωνήσει. Την έπεισα, της λέω, δώρο από μένα, σε παρακαλώ. Και ένας από τους συνεργάτες μου λέει στο τέλος, που έρχεται και κρατάει το πανάκι που κοινωνάει ο κόσμος, Παπαχριστό, μία ξανθιά όμορφη κοπέλα έλαμψε το πρόσωπό της όταν κοινώνησε. Και του λέω, έτσι είναι οι άγγελοι, παιδί μου. Από τότε μέχρι σήμερα, ό,τι της ζητάω να κάνει από θρησκευτικά πράγματα, το κάνει με όλη της την καρδιά. Να διαβάσει, να κάνει προσευχή, να προσέξει τα παιδιά της, τον άντρα της, τούτο εκείνο. Υπέροχη γυναίκα, υπέροχη μάνα, υπέροχη χριστιανή. Και λέω, ρε εσύ, να ποιος ακούει ο Θεός. Αυτό δεν ρώτησες? Δεν έχεις. Να ποιος ακούει ο Θεός. Του λένε, γέροντα, πού έχει Αγίους εδώ στο Άγιον Όρος? Και λέει, μωρέ παιδιά, ήρθατε στο Άγιον Όρος να βρείτε Αγίους. Πιο σίγουρα, λέει, θα βρείτε στο Βαρδάρι Αγίους παρά στο Άγιον Όρος. Έχει κάτι καρδιές, έχει κάτι ψυχές, έχει κάτι ανθρώπους οι οποίοι κόβουν κομμάτια την καρδιά τους, την ψυχή τους, χαρίζουν στον κόσμο, και εμείς που το παίζουμε καλοί χριστιανοί μαζεύουμε. Τι ο χριστιανισμός είναι αυτός? Είναι σαν εκείνο το ανέκδοτο που έγινε με 9 παπαδιά και ένα παπά. Τώρα θα μου ακούσει και δικιά μου παπαδιά την εκπομπή. Λέει ο παπάς στην εκκλησία, ο έχων 2 χιτώνας, που το λέει το Ευαγγέλιο αυτό, να δώσει, λέει, τον έναν. Πάει η παπαδιά στο σπίτι, βλέπω, ό,τι έχουμε διπλό, λέει, πρέπει να το δώσω. Διπλά τα παπούτσια, το ένα ζευγάρι θα φύγει. Διπλές οι μπλούζες, διπλά τα πουκάμισα, διπλά τα πανουφόρια του παπά, τα δίνει. Πάει ο παπάς την άλλη, την παράλληλη μέρα, ρε παπαδιά, τα μισά ρούχα μου μέσα στην ντουλάπα, τι έγινε? Παπά μου, έκανα αυτό που είπε στην Κυριακή. Βρε ευλογημένη, για τους άλλους τα είπαμε. Όχι για μας, το γνωστό. Για τους άλλους ισχύει. Για τους άλλους είναι τα μια είπαμε. πολύ ωραία φράση. Ηθικιστές. Πολύ ωραία. Είναι οι φίλοι των ηθικιστών, αυτοί που κρίνουν τα πάντα κάτω από το ψεύτικο μανδύα της ηθικής. Γρηγόρη, η Εκκλησία πόσο αυτά έχουμε χάσει μες στο μυαλό μας. Έχει παραστρατήσει, γιατί από τον προορισμό της, διότι δεν είναι ο χώρος των καθαρών. Εμείς νομίζουμε ότι πρέπει αυτοί που έρχονται στην Εκκλησία να είναι καθαροί, λέει. Τι λέτε, μωρέ? Αυτοί που έρχονται στην Εκκλησία, ο ίδιος ο Χριστός είπε, δεν έχουν ανάγκη, λέει, γιατρού οι υγιαίνοντες,
αλλά οι κακώς έχοντες. Γι' αυτό και η παρέα του Χριστού ποια ήτανε? Οι τελώνες, οι πόρνες, οι αμαρτωλοί. Και μάλιστα κάποια στιγμή τον κατηγόρησαν και όλα. Όταν είχε πάει σε ένα σπίτι εκεί στην Καπερναούμ να φάει και ήταν όλη αυτή η παρέα του, φώναξαν έξω τους μαθητές, οι γραμματείς και οι φαρισαίοι και τους λέγανε, αλάτε τώρα να εξηγηθούμε εδώ. Ουκ εσχύνεται, λέει ο διδάσκαλος ημών. Δεν τρέπεται, λέει ο διδάσκαλος ημών. Εστίν και πίνειν μετά αμαρτωλών και τελωνών και πορνών. Ποια είναι η μαγιά όμως αυτού του δάσκαλου? Ότι δεν τρέπονταν. Γι' αυτό και τον πρώτο που παίρνει, και τα γιορτάσαμε τώρα τη Μεγάλη Εβδομάδα, τον πρώτο που παίρνει μαζί του στον Παράδεισο και του κάνει, συγγνώμη Θεέ μου, σε φτές ήταν ο πρώτος που μπήκε, ήταν ο Λιστάκος, ο ληστής. Δεν διάλεξε Αγίους, δεν διάλεξε σπουδαίους, δεν διάλεξε από εκείνους που είχε μπροστά του. Όχι, εσύ σήμερα, αλήθεια σου λέω, μετεμού έσαι το Παράδεισο. Πού είναι η αγάπη που θέλει? Πόσο ωραία μιλάει ο Χριστός στους μαθητές του. Εμείς, λέει, εσείς φίλοι μου είστε φιλαράκια μου. Αυτήν την αίσθηση πρέπει να έχει και ο παπάς όταν βλέπει τον κόσμο, ότι είναι φιλαράκια του. Δεν είμαι εγώ και ο κόσμος. Δεν είμαι σε κανένα σκαλοπάτι παραπάνω εγώ επειδή φοράω το ράσο. Είμαστε όλοι ίδια και όμοια. Και πόσο χαίρομαι εκείνους τους τρελούς που τους ξέρεις και εσύ εκεί στη Σαλονίκη των γηπέδων, που έρχονται και εξομολογούνται. Θεέ μου, τι υπέροχη εξομολόγηση κάνουν αυτά τα παιδιά. Κάνουν, ναι. Με πολλά προβλήματα πολλές φορές. Και έρχεται Γρηγόρη, πάλι να το κάνουμε μισό σοβαρό και μισό αστείο. Σου έρχεται ένας από αυτά τα παιδιά. Σου έρχεται ομάδα από αυτά τα παιδιά. Ολόκληροι και εξομολογούνται. Πολλές φορές αυτά τα παιδιά έρχονται όλα μαζί. Όχι παπά, εμείς θέλουμε μόνοι μας να εξομολογηθούμε. Και κάνουν μία εξομολόγηση τόσο ήρεμη και ήσυχη. 45 άτομα. Αλήθεια λες? Λοιπόν, 45 άτομα εξομολόγηση. Εξομολογώ και είναι αρκετοί έξω. Κάποια στιγμή ακούω μηχανές. Μηχανές. Λέω θα πέσει η εκκλησία. Τι ήρθε κανένα τάγκ, ένας φορτωτής, τι έγινε? Ώσπου να βγω εγώ στην είσοδο είχαν σταματήσει κάμια 10-15 μηχανές από 2-3 πάνω. Κυρίως αγόρια και κάποια κορίτσια μαζί τους. Παπά μας ήρθαμε, με τα τατουάζ, τα δικέφαλα κτλ. Ήρθαμε να εξομολογηθούμε, μου λέει ένας. Λέω τώρα τι να εννοούν αυτοί ρε παιδί μου εξομολόγηση? Τι να εννοούν εξομολόγηση? Λέω περάστε μέσα. Τους περνάω στο ναό, λέω σε αυτούς που περίμεναν καμιά 10-15, λέω παιδιά, τώρα είδατε ποιοι ήρθαν, με αυτούς δεν τα βγάζει κανένας πέρα. Αύριο μεθαύριο εσείς πάλι εδώ θα είμαι. Έχω τα παιδιά τώρα. Μπαίνω μέσα, αρχίζω τους λέω εγώ χαζομαρίτσες για σπάσει ο πάγος. Μου λέει ξανά αυτός, παπά, ας τις κουβέντες. Ήρθαμε για εξομολόγηση. Θα μας πάρει νύχτα. Λέω ωραία, περάστε έξω ένας-ένας. Έτσι είναι το τυπικό. Ρε παπά, ας το ένας-ένας. Εμείς όλοι μαζί θέλουμε να εξομολογηθούμε. Ναι. Λέω, άντε, ξεκίνα εσύ. Παπά μου έκανα αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Και δικαιολογία δεν έχω. Πάμε στο δεύτερο. Έκανα αυτό και αυτό και αυτό. Ο άλλος έκανε αυτό και αυτό. Κάποιοι χοντρίνανε. Λέω ρε εσύ λες να νιώθουν άσχημα. Λέω ξανά αφού έφτασα στους 10. Παιδιά, όποιος νομίζει ας μη πει, όποιος θέλει ας βγει έξω, να πει μετά, να πει άλλη φορά. Δεν θέλω να νιώθετε. Όχι παπά, όλοι εδώ. Κάποια στιγμή φτάνω σε κάτι που λέω τώρα θα γίνει θύρα 4. Παπά, ξέρεις, εγώ ήρθα μέσα από την καρδιά μου να πω το κρίμα μου το μεγάλο ρε παπά. Γυρίζει και δείχνει ένα παλικάρι και λέει πήγα με το κορίτσι του Κώστα. Ωραία λέω. Θα γίνει.
τίποτα δεν έγινε. Σηκώθηκε, πήγε, αγκάλιασε τον Κώστα, του φίλησε το χέρι και ξανά έκασε στη θέση. Τελειώνουμε. 4 ώρες. 4,5 ώρες. Τους παίρνω μια αγκαλιά, τους διαβάζω την ευχή. Από αυτούς οι μισοί έρχονται και ξανάρχονται. Με βρίσκουν έξω, με βρίσκουν εδώ. Ξέρεις, σε μένα η εξομολόγηση είναι ένα μυστήριο πράγμα. Μπορεί να εξομολογηθούν και στη θύρα 4. Εκεί στην ώρα του γηπέδου. Τον βλέπω τον άλλον έρχεται τρέχοντας, μόλις με δει, μ' αγκαλιάζει και στα αυτή. Ας φωνάζουν οι άλλοι το ΟΠΑΟΚάρα δίπλα, δεν έχει σημασία. Παπά μου, θέλω να σου πω τα κρίματά μου τώρα. Γρήγορα. 1, 2, 3, 4, 5. Με φυλάει, μου φυλάει και το χέρι και φεύγει. Και σου έρχεται, ρε Γρηγόρη, τώρα το κάνω ανέκδοτο. Γεγονός ανέκδοτο. Και σου έρχεται ο άλλος και μόλις αρχίζει να ευλογείτε την ευχή σας, όχ, λέω. Δύσκολο κομμάτι. Άκου τώρα, ανέκδοτο. Ευλογείτε την ευχή σας, το ξέρω. Για πες και πώς συνεχίζει αυτός. Και συνεχίζει, ξέρεις, έκανα, είπα ψέματα, είπα αυτό, λέω σιγά μην ήρθες να πεις τα ψέματα. Να ξέρεις, έχω και ένα ακόμα, ρε παπά, αλλά πώς να σου το πω αυτό τώρα, δεν έφτεξα εγώ, η κουμπάρα έφτεξε. Ωχ, λέω τώρα τον παίξω, λέω. Λέω, τι έφτεξε η κουμπάρα, φίλε μου, καλέ μου. Να, λέει, ρε παπά, ωραία, εσύ έκανες κάτι. Ναι, αλλά η κουμπάρα έφταιγε. Η κουμπάρα έφταιγε, δεν είπαμε τίποτα. Αυτό. Οπότε, λέω τώρα, πρέπει να... διάβασέ μου την ευχή. Λέω, α, δεν έχεις αμαρτίες. Πώς ρε παπά. Αφού είπες η κουμπάρα έφταιγε. Πες την κουμπάρα να έρθει. Α, μπράβο. Η κουμπάρα πες να έρθει, μάλιστα. Λοιπόν, επειδή ο Παπαχρήστος θέλει να σας κάνει όλους φίλους του, φίλους, τίποτα άλλο, δεν με ενδιαφέρει να σας κάνω πιο πιστούς ή πιο άπιστους. Φίλους θέλω να σας κάνω. Τηλέφωνο 697 208 43 77. Και στο YouTube, τι άλλο θα μπορούσε να ήταν, με μικρά γράμματα, παπά, πάω. Και στο Facebook, κοινωνία αγάπης και προσφοράς, Γέροντας Παΐσιος. Μάλιστα. Έχεις καταλάβει τώρα τι θα γίνεται στο τηλέφωνο σου αυτή τη στιγμή. Αλλά θέλω να σας πω ότι επειδή έτσι κι αλλιώς από τότε που όποτε βρισκόμαστε μετά, το τηλέφωνο είναι ανοιχτό 24 ώρες το 24ωρο. Κάποια στιγμή μπορεί να μην μπορεί να απαντήσει, να λειτουργεί, να μιλάει με κάποιον. Τα λέω για σένα αυτά. Αλλά πιστέψτε με, όταν θα βρείτε χρόνο, να πούμε σε ποιο χωριό λειτουργείς. Είμαι στο χωριό, σε 2 χωριουδάκια, Σαρακίνα και Άγιος Χαράλαμπος. Είναι μαζί συνοικισμός το ένα το άλλο. Είναι πίσω από το Χορτιάτι, ξεκινώντας το βουνό Χορτιάτης, είναι πανέμορφα και για γάμο και για βάφτιση και για λειτουργία και για εξομολόγηση και για παρέα και για ουζάκι και για κρασάκι. Εγώ λέω ένα χειροκρότημα μόνο, έτσι δεν είναι.